Να δούμε το κόρνερ με τον Ράμος για την ανόρθωση. Εκτελείται Καφού, γκολ! 1-0 για την ανόρθωση, καλύτερα αν προτιμάτε 0-1 για την ανόρθωση. Πιο ψηλά από τον Σαμ και πρώτος πάνω στην μπάλα από την κεφαλιά αυτή του Καφού. Το 1-0 για την ανόρθωση. Αλβανός που είναι έτοιμος και δίνει τώρα συνέχεια στο παιχνίδι. Ράμος κέρδισε την κεφαλιά. Καφού με εξαιρετική κίνηση πέρασε από τον Βέντσελ. Κερδίζει και την κόντρα εκεί από τον Καρυπίδη. Είναι στην περιοχή, μεγάλη ευκαιρία. Την μπάλα στα δίχτυα. 1-0 η ανόρθωση. Ο Καφού δεν το πανηγυρίζει. Η ουσία είναι όμως ότι η ανόρθωση καταφέρνει να πάρει προβάδισμα λίγο πριν τη συμπλήρωση του 20 λεπτού. Με τον Καφού να είναι ο σκόρερ. Να πετυχαίνει το δεύτερο του φετινό τέρμα, με το οποίο η ανόρθωση παίρνει προβάδισμα στο ντέρπι, σε ένα ντέρπι στο οποίο δεν είχαμε μέχρι στιγμής καλές ευκαιρίες. Στην πρώτη που παρουσιάζεται για την ανόρθωση εδώ, που ξαναβλέπουμε οι φιλοξενούμενοι παίρνουν προβάδισμα. Ο Καφού που πέρασε εξαιρετικά από τον Βέντσελ, ευνοήθηκε στην συνέχεια από την κόντρα και στην προσπάθεια του Καρυπίδη να διώξει. Απέναντι από τον Κοτσόλη, πλάσαρε, περνά την μπάλα κάτω από το σώμα του δηλαδή δερματοφύλακα. Ο Τσόκολιτς τώρα κρατάει μπάλα και αφήνει πιο πίσω για τον Κατσαβάκη. Σέντρα στην περιοχή, ο Σόσιν με το κεφάλι κατέβασε για τον Καφού. Το σούτ 1-1. Ισοφαρίζει ο Καφού στο 73 για την ανόρθωση. Σεμέδο Καφού στο τρίτο εφετινό του γκολ. Στο 73 ξαναβάζει την ανόρθωση στην διεκδίκηση του αγώνα. Ξανά η φάση με τον Σόσιν να κατεβάζει πολύ ωραία για τον Καφού. Ένα κοντρόλ χρειάστηκε ο επιθετικός της ανόρθωσης. Εκτέλεσε με το αριστερό. Δεν μπόρεσε ο Πάιβα να αποσφοβήσει το γκολ. 1-1. Νέα δεδομένα λοιπόν στο παιχνίδι εδώ στο Μαγάριο. Καφού μάχεται εκεί με τον Μέντες. Σόσιν κάνει το σουτ. Έσωσε ο Πάιβα. Καφού από κοντά 2-3. Αυτό κι αν είναι παιχνίδι, ο Καφού λοιπόν λυτρώνει την ανόρθωση στις καθυστερήσεις, το 4ο λεπτό των καθυστερήσεων. Σε μια φάση που κυνήγησε ο Καφού και ο Σόσιν, έκανε το σουτ, το Πάιβα ασταθώς, ο Καφού ως καλός σεντερφόρ ακολούθησε την φάση και από κοντά έχει εύκολο έργο. Νίκησε τον Πάιβα για δεύτερη φορά στο σημερινό παιχνίδι και καθοριστική. Στο 4ο λεπτό των καθυστερήσεων λοιπόν ο Καφού με το δεύτερο σημερινό του γκολ και το 4ο στο εφετινό πρωτάθλημα. Και εδώ η αντίδραση από τον Σλάβο Μουστάση. Ο Τσόκολιτς. Σήκωμα της μπάλας, ο Σόσιν ανεβαίνει, ο Μπάκλεϊ επίσης. Καφού από κοντά. Γκολ 2-0. Χτυπά ως μεγάλη ομάδα για ανόρθωση στο 76. Και αφού πέρασε από μεγάλη μετριότητα στα προηγούμενα λεπτά, εδώ δίνει και πάλι χαρά στους οπαδούς της. Εδώ από την παλιά του ο Τσόκολιτς, Μπάκλεϊ, κεφαλιά, έξυπνο το γκολ και εύκολο από τον Καφού. Έκανε πολλή δουλειά ο Τσόκολιτς σε αυτή τη φάση. Στον αέρα νίκησαν οι παίκτες της ανόρθωσης, τον Σαρίτια, και διευκόλυναν τον Καφού να στείλει την μπάλα στα δίχτυα του Λουίτσι Τζέναμο. Κανίσιο θα βρει τον χώρο, βγάζει την παλιά στην περιοχή. Καφού, εξαιρετικό γκολ! Ο Καφού πετυχαίνει ένα εξαιρετικό γκολ στο 60ο λεπτό, με το οποίο δίνει στην ομάδα του καθαρά πλέον τον πρώτο λόγο για την νίκη. Πάσα δίπλα στον Φαρία. Θα βγει και θα κλέψει ο Σεϊρού. Ανεβαίνει η κίνηση από τον Καφού. Τον είδε ο Σεϊρού. Αποφεύγει τον Μιλοζεύσκι. Τεράστια ευκαιρία για την ανόρθωση 0-1. Με την εξαιρετική προσπάθεια από τον Σεμέδο Καφού. Υπέροχη ήταν και η πάσα από τον Μπρουνό Σεϊρού. Μεταλλεύτηκε την ταχύτητα του ο ποδοσφαιριστής από το πράσινο ακροτήρι. Απέφυγε τον τερματοφύλακα της Ένωσης. Στην συνέχεια απέφυγε και τον Γούμενο και προγενής εστίας πέτυχε ένα εύκολο γκολ. Εύκολο σε εκτέλεση. Έχουν οπισθοχωρήσει οι γηπεδούχοι. Σκοπελίτης στο Τζανίσιο. Σέντρα, Καφού, κεφαλιά, γκολ, 1-1. Στο 74 ο Καφού ισοφαρίζει για την ανόρθωση. Αυτή η οπισθοχώρηση το τελευταίο λεπτό για την Ομόνοια, η επιθετικότητα της ανόρθωσης έφερε το 1-1. Να εδώ και πάλι η σέντρα από τον Τζανίσιο Μάρτινς και την κεφαλιά
από τον Καφού, έπεσε ο Γιωργαλίδης, δεν μπόρεσε. Ωραίο το γκολ, ωραίο το άλμα, η προσπάθεια του Γιωργαλίδη, κατάληξη της φάσης με γκολ για την Ανόρθωση 15 λεπτά πριν το τέλος.